Η διαχείριση και η παρακολούθηση των ημερολογίων στο πρόγραμμα Arbitrans είναι άμεση και προσφέρει μέγιστη ευελιξία. Ένα ημερολόγιο είναι πάντα ορατό κατά την καταχώρηση άρθρων. Με την εκκίνηση της εφαρμογής, φορτώνεται πάντα το γενικό ημερολόγιο στον τελευταίο μήνα που παρακολουθείται από τον χρήστη. Ο πίνακας αυτός δεν χρησιμεύει μόνο στην προβολή, αλλά μπορείτε να αλληλεπιδράσετε με αυτόν, φορτώνοντας παραστατικά που βλέπετε, ή ακόμα και να πάρετε ένα πρόχειρο αναλυτικό καθολικό της στιγμής. Αναλυτικότερα για τα ισοζύγια και το αναλυτικό καθολικό, θα δείτε στο αντίστοιχο βίντεο. Κατά την καταχώρηση ενός άρθρου, μπορείτε να επιλέξετε το ημερολόγιο στο οποίο θα καταχωρηθεί. Όλες οι καταχωρήσεις γίνονται πάντα σε δύο ημερολόγια, το γενικό και αυτό που θα επιλέξετε. Εξαίρεση αποτελούν οι εγγραφές ισολογισμού που γίνονται μόνο στο ημερολόγιο ισολογισμού. Για παράδειγμα, εάν πατήσουμε διπλό κλικ σε ένα παραστατικό ενημέρωσης ταμείου, παρατηρούμε ότι είναι καταχωρημένο τόσο στο ημερολόγιο του ταμείου όσο και στο γενικό ημερολόγιο, αλλά σαν νούμερα λαμβάνεται υπόψη αποκλειστικά μία φορά. Μπορούμε να δημιουργήσουμε απεριόριστο αριθμό ημερολογίων. Για να φτιάξουμε ένα νέο ημερολόγιο, πατάμε στην επιλογή Άρθρα και ημερολόγια και στη συνέχεια στην επιλογή Προβολή ή επεξεργασία ημερολογίων. Από προεπιλογή, υπάρχουν δύο ημερολόγια πλέον του γενικού ημερολογίου, το ημερολόγιο του ταμείου και του ισολογισμού. Για να δημιουργήσουμε ένα νέο ημερολόγιο, πατάμε στην επιλογή Εισαγωγή νέου ημερολογίου. Συμπληρώνουμε έναν αναγνωριστικό κωδικό, την περιγραφή που θέλουμε, και πατάμε το κουμπί Καταχώρηση ημερολογίου. Στην εκάστοτε προβολή, μπορούμε να εφαρμόσουμε οποιοδήποτε φίλτρο, μεμονωμένα ή συνδυαστικά. Για παράδειγμα, τώρα που η προβολή είναι στον μήνα Ιανουάριο, θέλουμε να δούμε τις κινήσεις του λογαριασμού 30. Πατάμε στη στήλη Λογαριασμός για να εμφανιστεί η φόρμα εφαρμογής φίλτρου. Έπειτα, στο πεδίο Αναζήτηση πληκτρολογούμε 30 και πατάμε το κουμπί OK. Ο πίνακας φιλτράρεται και μας εμφανίζει μόνο τις κινήσεις του 30. Ουσιαστικά αυτό που βλέπουμε είναι ένα αναλυτικό καθολικό του λογαριασμού 30 για τον μήνα Ιανουάριο. Μπορούμε να το πάμε ακόμη παραπέρα, εφαρμόζοντας για παράδειγμα φίλτρο, που να μας εμφανίσει μόνο τις κινήσεις που έχουν ποσά στην πίστοση. Για να κάνουμε αναζήτηση σε ένα ημερολόγιο, πατάμε στην επιλογή Αρχείο και στη συνέχεια στην επιλογή Αναζήτηση. Στην φόρμα αυτή, πατάμε στην επιλογή Σύνθετη αναζήτηση, από όπου μπορούμε να κάνουμε οποιαδήποτε αναζήτηση θέλουμε. Η περίοδος αναζήτησης μπορεί να περιέχει οποιαδήποτε περίοδο, ακόμη και μεταξύ χρήσεων, για παράδειγμα από τον Οκτώβριο του 2022 έως τον Μάρτιο του 2023. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε για παράδειγμα να χρησιμοποιήσουμε τη δομή σύνταξης ενός εξειδικευμένου άρθρου προηγούμενης χρήσης, για να συντάξουμε ένα νέο στην τρέχουσα. Για αναζήτηση σε όλες τις χρήσεις, τα πεδία αυτά τα αφήνουμε κενά. Για να αναζητήσουμε όλες τις εγγραφές που ενημερώνουν το ταμείο, από το πεδίο Ημερολόγιο, επιλέγουμε Ταμείο και πατάμε το κουμπί Αναζήτηση παραστατικών. Αυτομάτως το πρόγραμμα γυρίζει στο ημερολόγιο ταμείου και μας φέρνει τις αντίστοιχες εγγραφές. Αντίστοιχα, μπορούμε για παράδειγμα να αναζητήσουμε όλες τις εγγραφές που περιέχουν τον λογαριασμό 50, αποκλειστικά και μόνο στο γενικό ημερολόγιο. Ο πίνακας αυτός περιέχει τις κινήσεις αναλυτικά. Μπορούμε να τον φέρουμε σε συνοπτική μορφή, πατώντας την ένδειξη Συνοπτική. Η συνοπτική προβολή μας φέρνει τα δεδομένα κατά τέτοιο τρόπο, όπου κάθε γραμμή αντιστοιχεί σε ένα άρθρο και οι στήλες χρέωσης και πίστοσης περιέχουν τα σύνολα του άρθρου. Η παρακολούθηση των ημερολογίων παρέχει πλήρη ελευθερία κινήσεων στον λογιστή, έτσι ώστε όλα να γίνονται γρήγορα και χωρίς να χρειάζεται να αλλάζετε χρήσεις.